παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels. Αλλάξαμε χώρο, πήγαμε στο σπίτι της γιαγιάς μου και είμαι με τον ξάδερφο μου τον Νίκα GTV. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels. Μη φανταστείτε αγώνες. Θα παίξει ο Νίκα GTV γιατί εγώ δεν είμαι και τόσο καλή. Αυτό είναι το βίντεο, ας αρχίσει. Λοιπόν, ας παίξουμε, είναι το demo γιατί δεν μπορώ να κατεβάσω το κανονικό. Ας πάμε σε αυτό, το trap track. Δεν ξέρω όλα τα levels, έχω πάρα πολύ καιρό να το παίξω, ένα χρόνο έχω. Είμαστε με αυτόν εδώ. Λοιπόν, προχωράμε. Το θυμάμαι αυτό. Αυτό δεν μπορούσα να το περάσω. Πάμε όπιστε. Πίσω. Εδώ πίσω. Να ξέρετε να κάνετε εγγραφή για το βγήκε το πόδι. Για να μην τα λέμε μετά. Θα χάσω. Το πόδι του κοίτα μας είναι. Και like, subscribe, σχόλια, μπερδεύτηκα. Και αυτό να το κάνετε στο Νίκα GTV, το κανάλι του. Αυτά. Παίζει ή έχασα. Έχασα. Σήκω. Λοιπόν, ξανακάνω. Ξαναπέζουμε. Θα κάνω άλλες 2 προσπάθειες και άμα δεν μπορέσω θα βάλω την πίστα. Το πρόγραμμα για τα βίντεο δεν ξέρουμε ποιο είναι. Γιατί κάνουμε άλλη ανακοίνωση. Γιατί εγώ αυτές τις μέρες είμαι λίγο... Πώς να το πω... Έχω γεμάτο πρόγραμμα. Ναι, όντως έχουμε λίγο. Είναι δύσκολα τα μαθήματα στο σχολείο. Ας που έχω και την κιθάρα δεν μπορώ να ασχολούμαι και τόσο πολύ με το YouTube. Αν έχετε τίποτα άμα ακούγεται παιδιά μια φωνή να ξέρετε ότι είναι η γιαγιά μας. Απλά τώρα έτυχε να πάρουμε το λάπτοπ εδώ και να παίξουμε. Ναι, τα πράγματα που χρησιμοποιούμε. Ούτε καν έφυγε κανένα κομμάτι από το κρέας του. Σε λίγο θα φύγει ο Νίκα GTV, γι' αυτό κάναμε τώρα το βίντεο. Μπορώ να προχωρήσω. Καλά, εντάξει, επειδή το πήγαμε τόσο ψηλά και βαριά να το ξαναπαίξω. Αν έχετε κανένα παράπονο γιατί κρατάνε πολύ τα βίντεο ή επειδή κρατάνε λίγο, να το πείτε και να γράψετε τι βίντεο θέλετε να κάνω. PC3, PS3. Ναι, PS3 ή PS2 αν θέλετε. PlayStation 2. Ή Nintendo, PSP θα δανειστώ το Νίκα GTV. Το κάναμε ήδη το βίντεο, αλλά μπορεί να κάνουμε και δεύτερο όταν πάρω και άλλες. Λοιπόν, ας παίξουμε αυτό. Μπορούμε να διαλέξουμε. Θα πάρουμε τον μπαμπά με το γιο. Αυτό έπρεπε να πάρουμε τον μπαμπά με το γιο. Σαν το έπαιξα αυτό ποτέ. Ναι. Πάει ο γιος. Έλα, το κερδίζουμε. Είναι το demo. Έλα. Όχι ρε, πέσε. Αν έχει κανένα πρόβλημα με τον ήχο, την κάμερα, όσοι ξέρουν και είναι καλοί YouTubers, να γράψουν τι μπορώ να κάνω για να τα βελτιώσω. Εμείς προσωπικά θα προσπαθήσουμε να μιλάμε όσο πιο δυνατά μπορούμε, επειδή μιλάμε όμως ήσυχα θα είναι λίγο δύσκολο για μας. Κανονικά έπρεπε να πάω σε ένα μέρος που να είχε λίγο ησυχία. Αλλά τώρα είχαμε κανονισμένο να κάνουμε βίντεο και έτυχε να είμαστε και εδώ. Πήραμε και τον υπολογιστή, αλλιώς θα παίζαμε σε PSP ή σε PlayStation. Παιδιά, να ξέρετε ότι τυχαίο ήταν αυτό το βίντεο. Μην ψάχνετε κάθε Παρασκευή ότι κάνω τα βίντεο. Λοιπόν, το βίντεο βγήκε 4 λεπτά και κοντεύει 5. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe για να ενημερώνεστε για πότε βγαίνουν καινούργια βίντεο. Και άμα κάνετε subscribe, πατήστε το καμπανάκι που έχει από δίπλα για να ενημερώνεστε για πότε βγαίνουν καινούργια βίντεο. Και ένα comment να μας πείτε τη γνώμη σας και τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξουμε. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.